και να βελτιώσουν τα μαρκαρίσματα. Όπου να είναι, θα σφυρίξει ο διαιτητής, οπότε θα πρέπει να κάνουν κάτι καλό τώρα, αν θέλουν να ελπίζουν. Παπαδόπουλος! Φοβερό γκολ! Τέτοιο γκολ είχα πάρα πολύ καιρό να δω. Έχω μείνει άναυδος. Απίστευτο! Αυτό ήταν το εναρκτήριο γκολ για σήμερα. Υπέροχη εκτέλεση, έβαλε όλη του την κλάση. Ο τερματοφύλακας δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Αυτός ο παίκτης είναι εκπληκτικός στις στιμένες φάσεις. Είναι πραγματικά κίνδυνος θάνατος.